Όλοι οι άντρες επάνω, όχι οι γυναίκες επάνω, παιδιά. Οι άντρες και θα κάνουν ό,τι τους λέω εγώ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Κάτσε λίγο να μας ζητούν. Όλοι οι άντρες θα πάνω, παιδιά. Για να σας δω λιγάκι. Έτσι πράγμα. Λοιπόν, οι γυναίκες θα κοιτάνε και θα τραβάνε με την κάμερα. Λοιπόν, κάτσε να βάλω ένα κρατάκι ζωστήρα, παιδιά, μισό λεπτό. Μια γυναίκα να κρατάει τη ζωστήρα. Δεν τη λέμε ζώνη, εμείς τη λέμε ζωστήρα. Εγώ ή θα τραγουδάω ή θα βαράω. Βαράω, ας. Εδώ, το κορίτσι εδώ. Έτσι πράγμα. Εδώ, Μαρινάκη. Την αγάπησα στη Μαρίνα εδώ. Μαρίνα, ένα κύριο εδώ, παιδιά. Άιντε πως το τρίβουν, βλάχα μου μαναρί. Άιντε πως το τρίβουν, το πήγε υπέρι. Έλα, τράβα από εδώ, εδώ είναι η καλύτερη μεριά. Άιντε πως το τρίβουν, το πήγε υπέρι. Άντε καλό δουλειές και καλό γέρι. Ό,τι λέω θα κάνετε όμως, για να σας δω. Εδώ έρχομαι, παιδιά, 5-6 χρόνια. Για να δω τι έχουμε φτιάξει τόσα χρόνια να το υπέρει. Να δω, θα με βγάλετε στο πρόσωπο, παιδιά. Μην με εξερτηρίζατε. Άιντε με τη μύτη, λάχα μου μαγαρί. Έλα μεγάλε, εσύ τα μου παρίστανες. Άιντε με τη μύτη τους το τρίβουν. Όποια γυναίκα έχει προβλήματα με τον άντρα της και χορεύει, δείξει τη ζώνη και καρέκλα και τραπέζι από πάνω πες της. Θα γίνει μεγάλε, εσύ μου λέγες κάτσε πράγμα. Σιγά Μαρίνα, σκοτώσου τα παιδιά. Σκότωσ' τους! Παιδιά δεν ξεκινήσαμε καλά. Δεν έχουμε ξεκινήσει καθόλου καλά, αλήθεια σας λέω τώρα. Εσύ με το κίτρινο που κάνεις ο κύριε, για σκύψε λιγάκι με τη μητούλα. Βάλτε τη μητούλα να δουλέψει λίγο, έτσι μπράβο. Άιντε με τη... Ωραία, κάτσε κάτω και τρίψε μόνο εμείς. Άιντε με τη μύτη τους το τρίβουν. Δώστε. Και το ψηλό κρύψα. Ωραία, για σκοφίντε πάνω λίγη καρδιά. Και με κατσαριά. Άντε με τον κόλο, λίγο ωραία πράγματα. Βλάχα μου μαναρί. Άντε με τον κόλο. Καλά, τη μύτη δεν τη βάζεις με τη γδάρεις. Τον κόλο τι φοβάσαι, καλά είσαι φωτογράφη. Κάτσε κάμω ρε, κάτσε κάμω. Θα φας καμία με την αγγράφα και θα σε πονέσει. Έτσι, κάπου ωραίος. Έτσι μπράβο. Άιντε με τον κόλο. Εσύ ψινέ κάτσε κάτω και τρίψε κι άστα το κομπάνι μου. Άιντε με τον κόλο. Τον κόλο τους το τρίβουν. Κουνάτε τον λίγο, κουνάτε τον έτσι. Δεν τρίβετε καθιστό. Και το ψηλό κομπανίζουν. Για σκοτείτε πάλι καρδιά. Με σπαθιά και με χαντσαριά. Άντε με το γόνατο.
Βλάχα μου μανάρι, άντε με το γόνατο το τριβό. Εσύ μεγάλε τι έγινε, εντάξει καλά, όλα καλά, έτσι δεν υπάρχει πρόβλημα τίποτα. Εντάξει, ωραίος. Άιντε με το γόνατο. Δεν φταίω, εγώ μου κάνουν παράπονα ο κόσμος να το τρίψεις στο τρίβο. Κάτσε κάτσε το ψήλο, κρίνησαν ορίζον για σκοτεινή πανικαριά με σπαθιά και με κανσαριά. Έχουμε δουλειά ακόμα, μην κουράζεστε, να χωρέστε. Άιντε με την πουλάτη, Ξαμναδούρος τώρα, Ξάμνης. Άιντε με την πλάτη. Είναι ένας που τρέβει ανάποδα συνέχεια ρε παιδιά. Αλλιώς ρε, όπως ο χορός εσύ εκεί, κοπάλα το πάνω, αυτής ίσα. Αλλιώς γυρνά έτσι μπράβο. Έτσι μπράβο. Άντε με την πλάτη, το τρίψαμε με τον κόλλο με την πλάτη παιδάκια. Με την πλάτη, με το πουκαμισάκι σε το άσπρο, δεν παθαίνεις τίποτα, κάτσε κάτω. Αυτή τη φορά είναι άσπρα, δεν καθώς. Υπέρ δεν θέλατε, ή τρίφτε. Εσύ, βάλ' τον κάτω. Άντε με την πλάτη του στον τρίβο. Εσύ όλο μου τα χαλάς, μία το πόδι απάνω, μία το χέρι έτσι, μία όρθιος. Άιντε για σκοτείτε παλικαριά, με σπάσια και με κατσαριά. Για να σας δω τώρα λιγάκι, με τη γλώσσα. Κοίτα γυναίκες πως κάναμε αυτό για γλώσσα. Για καθίστε. Με τη γλώσσα παιδάκια, με τη γλώσσα, ελάτε. Κοπανάτε γυναίκες, ας τρίβουνε κοπανάτε εσείς. Βαράτε τους χάμους. Άιντε με τη γλώσσα. Δεν βλέπω γλώσσες. Με τη γλώσσα σ' αρέσει εσένα με το κίτρινο που κάμισε, καλά το πας. Με την πλάτη δεν σ' άρεσε. Να, εδώ είναι ο καθηγητής, ο δάσκαλος μπροστά. Έλα δάσκαλε, δώστε στα παιδιά το παρασύμπλημα, δώστε. Άντε με τη γλώσσα. Έλα, για δείξους, για κοιτάξτε εδώ τον καθηγητή μπροστά. Δώστε μια ζώνη του παιδιού να μου παρέσει. Κοίτα τρίβει και ο μικρός. Άμα αυτός χορεύει το πιπέρι από τώρα, σκέψου σε 15 χρόνια τι θα μας κάνει. Άντε με τη γλώσσα, τη γλώσσα του στον τρίβο και το ψήνο. Οι γυναίκες καλά το πάνε με τη γλώσσα, τι βλέπετε, ή θέλουνε προπόνηση ακόμα. Θέλουνε, δεν τους έχετε προπονήσει, εσείς πέτε. Άιντε κι ασχολείτε παλικαριά, με σπάθια και με κανσαριά. Εγώ τραβάς εσύ έτσι τράβα εκεί και θα γίνει. Ξημερώνει το βλέπεις, ξημερώνει. Άιντε με τα φτάκι τους. Με τα αυτή παιδιά, με τα αυτή. Έλα για λίγο πλάγια έτσι, για ξαπλώστε λιγάκι. Άιντε με τα φτάκι τους. Τα φτάκι του στο τρίβο. Κοίτα μικρός, δώσ' του ρε Γιάννο, δώσ' του. Άιντε με τα φτάκι του στο τρίβο και το ξύλο κομπάνιζουν. Για σκοφείτε παλικάρια, με σπαθιά και με κατσαριά. Άντε με τον αγκώνα τους. Με τον αγκώνα παιδιά, με τον αγκώνα, για. Άντε με τον αγκώνα τους. Σάκη γιατί δεν ψοφάσαι, άμα λέγε είχαμε σοβαρή δουλειά. Άντε με τον αγκώνα του στο τρίφο. Άιντε και το ξινό κομπανίζουν.
Για σκοφείτε. Για καθίστε. Σας ξεκουράσουμε λίγο. Ξανά μάνα με την πλάτη. Άντε με την πλάτη. Έγινα την τούμπα. Παιδιά το πιπέρι δεν μου είπατε. Έτσι το πιπέρι. Ξάβλο ψηλέ. Ξάβλο ψηλέ και άστα. Μην να σας ανασχετήσεις. Άντε. Λίγο να σας ξεκουράσουμε, γι' αυτό το κάνουμε αυτό, να το ξεκουράσουμε. Πάμε λίγο με το μπου. Όχι έτσι, ρε, αλλιώς. Άιντε με το μπου. Όχι έτσι, ρε, αλλιώς. Με τον μπου. Τι καθόστε με τον κόλλο και την πλάτη μου. Για γυρνάτε να δούμε τι θα πάτε, να δω τι... Κοίτα άλλος ο πονηρός. Κοίτα οι άλλοι πονηροί. Δεν τρέπεστε λίγο ρε. Καλά δεν τρέπεστε λίγο. Να τα κορίτσια, να το που το πήρε ένα χαμπάρι με τι θέλω να το πω. Άιντε με τον που. Βλάχα μου μαγαρί. Άιντε με τον πούτι. Το πούτι παιδιά, το πούτι του τρίβου. Γιατί με τι θες εσύ, με τι θες. Με τον πούτι, απλά πράγματα, ωραία. Άντε με τον πούτι του στο τρίβου. Και το ψήλο κοπανίζω. Για σκοφείτε πάλι καρδιά. Με σπάθια και με καντσάρια. Άιντο ένας απάνω στον άλλον. Για να σας δω τώρα μάγκες. Ένας απάνω στον άλλον. Βρες το ένα σου το. Άντε ένας απάνω στον άλλον. Στον άλλον το τρίβο. Άντε ένας απάνω στον άλλον το τρίβο. Απάνω του ρε. Όχι απάνω ένας στον άλλον απάνω. Δάσκαλε, έλα δάσκαλε, δες τα παιδιά. Όχι ένας απάνω στον άλλον το τρίβο. Και το ψηλό κοπανίζω. Ο άλλος καλά είναι που καταδέχει. Άιντε να στο πάνω στον άλλον το ξανατρίβουν. Και το ψηλό κοπανίζω. Για σκοφτείτε πάλι καρδιά. Με σπάθια και με καντσαριά. Ματί. Το πιπέρι. Με τι. Όχι με τι το τρίβουνε. Μπορούμε. Λοιπόν, για να μην φύγετε έτσι παραπονούμενοι, θα σας πούμε 2-3-4 τραγουδάκια σιρτά να χορέψετε όλοι. Και όταν πούμε stop, λέμε stop. Έτσι. Ξενιά στη χαρού.